Οικογένεια Γρηγορίου. Μαμά Μαρίνα. Μπαμπάς Νίκος. Μικρός Άλεξ. Ανδρέας. Παναγιώτης. Βασιλική. Κώστας. Μικρή Μαργαρίτα. Παιδιά, ελάτε κάτω, θέλω να σας πω κάτι. Αχ, Άλεξ, και εσύ μην χλωπίδα στο τραπέζι όλη μέρα, εντάξει? Καλά, μαμά. Μαμά, τι θέλεις να μας πεις? Σήμερα τηλεφώνησα και θα έρθουν τα ξαδερφάκια σας. Αλήθεια, τα ξαδέρφια μας? Ναι, θα έρθουν σε λίγο. Γι' αυτό κάνουν νταντούς για να είστε έτοιμοι, εντάξει? Γιουπί, ελάτε, πάμε παιδιά. Ωραία, ας χαλαρώσω λίγο γιατί τα παιδιά είναι πάνω και κάνουν ντουζ. Τώρα να πάμε κάτω. Εντάξει, πάμε. Νομίζω πως ήρθαν τα ξαδέρφια μας. Τιν-τονγκ, τιν-τονγκ. Ανοίγω. Α, γεια σας. Περάστε μέσα. Εντάξει. Ήρθαν τα ξαδέρφια μας. Ανυπομονώ να παίξουμε. Γεια σας. Γεια σας. Ήρθαμε να παίξουμε και να δούμε το νέο σας κάστρο. Ναι, περάστε. Θα σας ξαναγήσουμε. Παιδιά, βαριέμαι πολύ. Τι λέτε να παίξουμε? Δεν ξέρω. Κάτι πρέπει να σκεφτούμε. Γιατί δεν νομίζω να μείνουμε πολλή ώρα. Τι όμως άραγε? Α, ήρθε ο μπαμπάς μας. Ελάτε να του πείτε ένα γεια. Α, ωραία. Ήρθαν τα ξαδέρφια τους να παίξουν για λίγο. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Καλά μπαμπά, ήρθαν τα ξαδέρφια μας να παίξουμε, είδες? Ναι, είστε καλά? Ναι. Ωραία, πάω να πω ένα γεια και στις υπόλοιπες. Γεια σας, ήρθα κι εγώ από τη δουλειά. Α, γεια σου Νίκο μου, είσαι καλά? Ναι, πάω να κάνω ένα ντουσί, συσταθήκα πολύ και θα έρθω κι εγώ εδώ κάτω, εντάξει? Ευτυχώς που περίσσεψε και μια ξαπλώστρα. Ναι, σωστά, θα σε περιμένουμε. Ντους, ντουζάκι, να. Ντουζάκι, να. Ο μπαμπάς μας τραγουδάει ένα τραγούδι που τραγουδά πάντα. Πήγαινε κάπως ντουζάκι, να. Ωραίο τραγούδι. Θέλετε να παρακολουθούμε τον μπαμπά σας? Καλή ιδέα. Πάμε, ξεκινάμε. Κάντε ησυχία, δεν πρέπει να μας ακούσει. Ναι, σωστά. Αχ, συνέχεια αυτό τετράδια μου πέφτουν. Τι θα κάνω? Ας τα μαζέψω για 15η φορά. Έχει δίκιο ο μπαμπάς μου. Όλη την ώρα του πέφτουν τα τετράδια και πρέπει να τα μαζεύει. Χαχαχα, αστείο αυτό. Μαζεύω τα τετραδιάκια, τα βιβλία, να. Τα μάζεψε γιατί είμαι δυνατός. Είμαι δυνατός και πολύ καλός. Γιατί όλη την ώρα ο μπαμπάς σας τραγουδά τραγούδια? Δεν ξέρω, του αρέσει. Πάμε τώρα να παρακολουθούμε τις κοπέλες και τη γιαγιά μου. Ναι, πάμε. Ωραία. Πάμε να δούμε τι λένε. Αλλά ησυχία, δεν πρέπει ούτε αυτές να μας ακούσουν. Εντάξει. Ωχ, τι ωραία που είναι αυτό το κάστρο. Είναι καταπληκτικό και πολύ ωραία να μείνεις εδώ έξω να βλέπεις το ηλιοβασίλεμα. Ναι. Έχεις δίκιο. Να έρχεστε πιο συχνά θέλετε. Ναι, έχετε δίκιο. Θα ερχόμαστε. Ωραία η ομιλία τους, αλλά δεν είναι λίγο βαρετή. Δεν βαριούνται να τα λένε όλα αυτά. Γιατί δεν λένε κάτι άλλο? Για το κρυφτό ή δεν ξέρω, κάτι άλλο. Να σου πω, είναι μεγάλη. Γι' αυτό λένε άλλα πράγματα. Α, σωστά. Δεν τους αρέσει ούτε το κρυφτό, ούτε τα παιχνίδια όπως εμάς. Έχεις δίκαιο. Πώς τα παιδιά? Να δω πεινάνε λίγο. Παιδιά, πεινάτε? Όχι, ευχαριστούμε. Παίζουμε εμείς. Δεν θέλουμε να φάμε κάτι τώρα. Α, εντάξει. Παιδιά, είναι ώρα να φύγουμε. Μείναμε αρκετή ώρα. Αλλά μην ανησυχείτε, θα ξανάρθουμε. Εντάξει, μαμά. Γεια σας, ξαδέρφια. Θα τα πούμε. Γεια σας. Γεια σας. Ευχαριστούμε που ήρθατε να παίξετε λίγο τα παιδιά. Τίποτα, θα ξανάρθουμε να μιλήσουμε κι εμείς. Εντάξει, γεια. Αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, να κάνετε like και εγγραφή.